Σήμερα έχουμε την Xiaomi Mijia 360 1080p κάμερα. Την πήραμε για ένα φίλο και θα την ανοίξουμε και θα τη ρυθμίσουμε. Λοιπόν, βλέπουμε πίσω στο κουτί HD 1080p, περιστροφή 360 μοιρών, νυχτερινή λειτουργία για να βγάζει στο σκοτάδι, κάνει tracking, δηλαδή ακολουθεί κάποια πρόσωπα ή άτομα μέσα στην εικόνα αυτόματα, κάνει επανεγγραφή πάνω στην κάρτα, κυλιόμενη εγγραφή, δηλαδή σβήνει τα παλιά και γράφει καινούργια βίντεο, συμπιέζει με το πρωτόκολλο H265 για να μην καταλαμβάνουν πολύ χώρο τα βίντεο και να ανεβαίνουν εύκολα στο ίντερνετ και επίσης να αποθηκεύονται εύκολα στην κάρτα μνήμης, και έχει μικρόφωνο και ηχείο. Βλέπουμε εδώ μοντέλα 1080p, microSD κάρτα, Wi-Fi 802.11 BGN αλλά στα 2.4, δεν συνδέεται στα 5, υποστηρίζει Android και iOS, τροφοδοτικό 5V 1A. Αυτά. Πάμε να την ανοίξουμε. Τώρα στα περιεχόμενα βλέπουμε έναν, εδώ πρέπει να είναι φορτιστής, δηλαδή είναι το καλώδιο, είναι μια βάση και έχει και ούπα για να το βιδώσουμε, και ο αντάπτορας για την πρίζα. Επίσης, επειδή είναι αυτής της μορφής, έχουμε και μετατροπέα για τις δικές μας τις πρίζες. Έχουμε εγχειρίδιο, εγγύηση στα κινέζικα και την ίδια την κάμερα, την οποία τη βλέπουμε εδώ στη βαρύ κατασκευή. Έτσι στέκεται, έτσι έχει το ηχείο της. Εδώ είναι η κάρτα SD, microSD που μπορεί να μπει, και όπως βλέπουμε γυρίζει μέχρι, λέει, 360 μοίρες. Τώρα το μόνο που μένει είναι, αφού κάνουμε μια εγγραφή στο site της Xiaomi ή αλλιώς κατεβάζουμε την εφαρμογή για Android ή για iOS, τη Mi Home, και εκεί κάνουμε μια εγγραφή με το email μας και πάμε να προσθέσουμε την κάμερα μέσα από την εφαρμογή. Ένα πολύ καλό και ενδιαφέρον ατού αυτής της κάμερας είναι ότι μπορούμε να τη βάλουμε πάνω σε ένα γραφείο, έτσι. Βέβαια εννοείται ότι με αυτά μπορεί να βιδωθεί και σε οποιοδήποτε τοίχο ή ξύλινη επιφάνεια ή οτιδήποτε, αλλά είναι και πολύ χρήσιμο να μπορούμε να τη βάλουμε πάνω σε ένα γραφείο ή σε ένα ράφι και να κάνουμε τη δουλειά μας χωρίς να τρυπάμε και να καταστρέφουμε τοίχους και έπιπλα και επιφάνειες. Είναι να ανοίξουμε το σακουλάκι με το καλώδιο USB, τοποθετούμε αυτή την άκρη στον αντάπτορα, στην πρίζα δηλαδή, και αυτή τη μεριά εδώ βλέπουμε και το καλώδιο είναι αρκετά μεγάλο, αυτή τη μεριά την τοποθετούμε εδώ κάτω στην κάμερα. Το επόμενο βήμα είναι στην εφαρμογή.
Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η κάμερα δουλεύει κανονικά. Είναι γύρω στα 40 ευρώ, από Ελλάδα κιόλας μπορούμε να την πάρουμε μαζί με τα μεταφορικά. Οπότε είναι μια πολύ καλή αγορά, προτείνεται. Για αν θέλετε να παρακολουθείτε το σπίτι σας, κάποιον ηλικιωμένο ή οτιδήποτε τέτοιο. Τα λέμε στο επόμενο.